βρισκόμαστε στο Secret Meeting του μηνός Μαΐου του 2013. Χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Είμαστε μια εβδομάδα μετά την εβδομάδα του Πάσχα. Είμαστε στην όμορφη και έτσι άγρια από τη φύση περιοχή του Μαραθώνα, δίπλα στο Φράγμα και στο καφέ Φράγμα. Μαζί μας έχουμε το Φώτη. Φώτη, καλώς ήρθες. Είναι το πρώτο μέλος που ήρθε στο σημείο προσυνάντησης στη Ρενό. Πες μας το nickname. Χρήστο 7. Να αρχίσουμε να μας πεις 5 πράγματα. Είναι η πρώτη συνάντηση που ήρθες, έτσι? Είναι η πρώτη. Ωραία. Για πες μου πώς έμαθες για το Volkswagen Club καταρχάς. Είδα από ένα αυτοκίνητο το αυτοκόλλητο, στον δρόμο, Mm-hmm. έψαξα στο ίντερνετ, βρήκα το φόρουμ και γράφτηκα. Και γράφτηκες, έτσι. Ωραία. Πώς είδες σήμερα πρώτη μέρα, έτσι? Είχαμε και secret meeting απόψε, είχαμε και πορεία στον δρόμο, έχουμε και αρκετό κόσμο από ό,τι είδες. Γενικά θέλω να πεις δύο πράγματα για το κλίμα, για τη Λέσχη. Τι είδες σαν πρώτο η επαφή με τη Λέσχη? Γιατί άλλο το υπολογιστής και άλλο η κοντινή επαφή. Σίγουρα. Τα παιδιά ήταν ευχάριστοι άνθρωποι όλοι. Είδα πολλά αυτοκίνητα που ήθελα να δω. Εντάξει, και όλη η διαδρομή μέχρι εδώ πέρα ήταν πολύ ωραία. Σήμερα βλέπω έχουμε ένα Polo TSI, αν δεν κάνω λάθος. Polo TSI, Ναι. 1200 κυβικά, 105 άλογα. Του έχω αλλάξει το μεσό και το τελικό της εξάτμισης, μια φιλτροφάνη. Αυτά προς το παρόν. Πρώτο στάδιο. Ανησυχίες όμως και έτσι έχουμε για το μέλλον. Βλέπω και το μάτι σου άγριο. Δεν θέλω να αλλάξω το μοτέρ, να του βάλω του S3. Πας για πολύ υψηλά project. Ακόμα το σκέφτομαι. Ήθελα να το φτάσω γύρω στα 300 με 350 άλογα. Ωραία πράγματα, ναι. Αναρτήσεις, ζάντες, ναι. τα κλασικά, ρε παιδί. Είσαι άγριος δηλαδή, βλέπω πολύ αγριεμένες διαθέσεις. Στην αρχή ήθελα να κάνω αυτό. Ναι. Τώρα στο μυαλό μου έχω να φτάσω γύρω στα 180 άλογα, δηλαδή σε safe επίπεδα. Να κρατήσεις το ίδιο μοτέρ. Το ίδιο μοτέρ. Ναι, ωραία. Έτσι κι αλλιώς αυτά είναι turbo, είναι εξελίξιμα πάρα πολύ. Ναι, αλλά μέχρι ένα σημείο. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Αν βάλεις τα σωστά περιφερειακά δεν έχει πρόβλημα. Ωραία, λοιπόν, το έχεις καιρό το αυτοκίνητο? Το έχω περίπου 1,5 χρόνο. Ωραία. Φαντάζομαι έχεις κάνει και χιλιομετράκια, έτσι. Ναι, περίπου 30.000. Εντάξει, είσαι αγριεμένος κανάλι εγώ. Λοιπόν, ωραία, καλώς ήρθες στη Λέσχη μας. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε πολύ και για την όλη εδώ συνέντευξη και θα χαρώ πολύ να σας ξαναδούμε. Και εγώ θα χαρώ να σας ξαναδώ όλους. Και σε εσάς όλους όσους βλέπετε τις παρουσιάσεις μας εδώ πέρα, γενικά κατά καιρούς έχουμε κάνει πάρα πολλές και θέλετε να βρεθείτε μέσα στο επόμενο όπως ο Φώτης και πολλά άλλα παιδιά, μπείτε στη σελίδα μας στο φόρουμ, γραφτείτε και ελάτε στις συναντήσεις μας.